Ο Μαζονάκης είναι, ο κάθε Μαζονάκης, η αντικατάσταση του ΟΠΕΚΕΠΕ και αυτό που συμβαίνει. Ασχοληθείτε με αυτό, μαζέψτε χρήματα και αφήστε τους καλλιτέχνες να κάνουν τη ζωή τους. Ο Μαζονάκης γεννήθηκε αστέρι και αστέρι θα είναι πάντα. Είτε το θέλουν κάποιοι είτε όχι. Εγώ θέλω να με αγαπάει για τη δουλειά μου, ο Γιώργος το ίδιο. Θέλω να τον αγαπάνε γιατί είναι καλός τραγουδιστής, γιατί έχει ωραία φωνή, γιατί έχει ωραίες μπάντες, επιλέγει ωραία τραγούδια και από εκεί πέρα δεν καταλαβαίνω γιατί πρέπει να ασχοληθώ για κάτι αρνητικό που μπορεί να έχει συμβεί. Εγώ είχα ωραίες εταιρείες, δούλευα μια χαρά. Είχα 300 άτομα προσωπικό. Γιατί πρέπει να καταστρεφόμαστε εμείς, δηλαδή, αυτοί οι άνθρωποι? Είναι αδικό. Γυρίστε στο ΟΠΕΚΕΠΕ. Αυτοί πρέπει να φέρουν τα λεφτά. Αυτοί έχουν criminality. Όχι εμείς οι καλλιτέχνες. Γιατί είναι συγκριθεί με έναν άνθρωπο που τελικά είναι έτσι, είναι αλλιώς, είναι εκείνο, είναι το άλλο. Και στο κάτω-κάτω η ζωή μας, η ιδιωτική μας ζωή, είναι δική μας ζωή. Είναι όμως άσχημο. Εγώ θα πάω στο Γιώργο Μαζονάκη να τον δω, να τον χειροκροτήσω και να μην έχει περάσει κανένα διάστημα κακό από τότε που με έκανε να διασκεδάζω και να φεύγω γεμάτος από υπέροχη μουσική, από την τρελή του την κίνηση που κάνει, γιατί είναι στα κέφια του. Γιατί αν ο τραγουδιστής, ο καλλιτέχνης δεν έχει κέφια, δηλαδή αν εγώ δεν ντυθώ με το καπέλο, με τα γάντια μου, με αυτά που φοράω, με τη σβούρα της Louis Vuitton, θα σβουρίξω το κεφάλι κάποιου. Άρα το σβουράω πάνω μου. Αν κάποιος δεν του αρέσω, δεν με κοιτάει, δεν με ακολουθεί. Αλλά δεν θέλω να είναι κακός μαζί μου. Καλή επιτυχία, Γιώργο μου, να ασκήσεις, αγόρι μου, με την ευλογία ενός ανθρώπου που σε αγαπάει, σε αγαπούσε και θα είσαι πάντα στην καρδιά μου.